Μπορεί στο κανάλι αυτό να είμαστε υπέρμαχοι του fitness, της σωστής διατροφής και της άσκησης. Όμως, όπως συνηθίζω να λέω, οι άνθρωποι είναι οι αμαρτίες τους. Και μια ημέρα όπως αυτή του Αγίου Βαλεντίνου, Don't forget Valentine's Day. δεν το θεωρώ και κακό να αφήσουμε τον εαυτό μας λίγο παραπάνω ελεύθερο. Καλά, όχι και πολύ. Ας πούμε, μη φτάσεις στο σημείο να φέρεις και τη μάνα σου στο ραντεβού. Don't bring your mother on our date. That's a no. Ονομάζομαι Βασίλης Τούκας, είμαι ειδικευόμενος γενικής ιατρικής και σήμερα είμαι εδώ γιατί όσο κλισέ για να ακούγεται, θεωρώ ότι πραγματικά ο έρωτας περνάει από το στομάχι. Οπότε, άσχετα από τι άλλο επιλέξετε να προσφέρετε στον αγαπημένο σας, στην αγαπημένη σας ή στους αγαπημένους σας. Ο αρμονιαστικός μου, ο άντρας μου. Ποιος? Νομίζω πως το πακέτο πρέπει σίγουρα να περιλαμβάνει ένα ρομαντικό δείπνο με ιταλικές γεύσεις. Σκέφτηκα να σας μαγειρέψω εγώ. Τέλος! Αλλά όσο και αν αγαπώ τη μαγειρική, μια τέτοια μέρα μάλλον θα ήταν καλό να φεθείτε στα χέρια επαγγελματία. Κάποιοι το έχετε, είμαι σίγουρος. Μόρα μου, καλησπέρα. Σε ευχαριστώ μου όλη μέρα. Κάποιοι άλλοι, όχι και τόσο. Βρήρε μαχλινάκι, με πούτσις φαρμάκι. Για να μην καταλήξει λοιπόν η ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου να είναι μια ιστορία τρόμου, 14 Φεβρουαρίου. Γιορτή Αγίου Βαλεντίνου. Ένας άντρας. Μία γυναίκα. για σας βρήκαμε το τέλειο μέρος για να γιορτάσετε την Άγια τούτη μέρα. La Piazza. Ιταλική τρατορία, εξαιρετικές γεύσεις από το σεφ Δημήτρη Σολτάτο, στην Άνω Γλυφάδα, γιατί αγαπάμε και τα νότια, special μενού για αυτήν την τόσο special μέρα, πρώτη ποιότητα υλικών και ζεστό περιβάλλον. Σας ακούω όμως να ρωτάτε, τι είναι η τρατορία? Είναι ένα πιο χαλαρό μαγαζί με καλό παραδοσιακό ιταλικό φαγητό, φιλικό σέρβις και ανάλαφρη ατμόσφαιρα. Οι τιμές μπορεί να είναι σαφώς χαμηλότερες από το ριστοράντε, όμως όχι και η ποιότητα. Το εγκάρδιο σέρβις είναι ο καθρέφτης της ιδιοκτήτριας, Κλαούντια Αναγνωστάκη, που την χάνει να είναι εκτός από νέα επιχειρηματίας, μια εξαιρετική γενική ιατρός. Τι άλλο να ζητήσει κανείς? Ήμασταν εκεί στην προετοιμασία του μενού, το δοκιμάσαμε πρώτοι και σας μεταφέρουμε εντυπώσεις, χρώματα, εικόνες, αλλά και τις συνταγές για την πιο κόκκινη γιορτή του χρόνου. Μα όταν είμαι αγάπη μου μαζί σου, στην αυλή του παραδείσου, κάπου ανάμεσα στα αστέρια, στην πολιά τα δυο σου χέρια και κουρνιάζω σαν σπουργίτη, τίποτα άλλο δεν μου λείπει. 14 Φλεβάρι πάντοτε μαζί μακάρι. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm 14 Φλεβάρι πάντοτε μαζί μακάρι. You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you 14 Φλεβάρι πάντοτε μαζί μακάρι. What are you waiting for?
φλεβάρι, πάντοτε μαζί μακάρι. Saturday morning, jumped out of bed and put on my best suit. Got in my car, raced like a jet all the way to you. Knocked on your door with heart in my head to ask you a question, 'cause I know that you're an old-fashioned man. Yeah. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I... Και τώρα που έχεις βρει πια το μέρος για να περάσεις την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου, είπαμε La Piazza στην Άνω Γλυφάδα. Πληροφορίες και τηλέφωνο για κρατήσεις κάτω, στην περιγραφή. Ακολουθούν 3 πολύτιμες συμβουλές για τις 14 Φλεβάρι. Νούμερο 1. Πες ψέματα. Θέλω να είμαι η κολλητή σου, θέλω να είμαι ο κολλητός σου, θέλω να είμαι η κομμενά σου, θέλω να είμαι η ερωμένη σου, θέλω να είμαι η μάνα σου, ο μπαμπάς σου, το παιδί σου, η γυναίκα σου, η γιαγιά σου, ο παππούς, η νονά σου, θέλω να είμαι τα πάντα σου. Δες που έφτασε η Αθηνά. Θέλω να είμαι τα πάντα σου, να είμαι τα πάντα σου, θέλω να είμαι τα πάντα σου. Ντούε. Η μέρα θέλει τη μουσική της. Καλή η Αθηνά, αλλά άκου και λίγο κραουνάκι. Κι όπως θα πέφτει η βροχή για φαντάσου φορτωμένους όλους τους ερωτευμένους σε μια τσικίνη σκέπη. Κι από πάνω ο Θεός με τον Άγιο Βαλεντίνο σ' αγαπώ και δεν σε δίνω κανένας. Τρε. Μην φας το δώρο. Μη φας το δώρο του Αγίου Βαλεντινού. Μη φας το δώρο. Μη φας το δώρο του Αγίου Βαλεντίνου πριν το δώσεις. Αναμένω λοιπόν κάτω τα σχόλιά σας, ένα like αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, καθώς και τις ιδέες σας στη σελίδα μου στο Facebook. Για να βλέπετε πρώτοι τα νέα βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου και πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, αγοράστε σοκολάτες ελεύθερα, χωρίς να ντρέπεστε. Απλά να θυμάστε ότι μια σοκολάτα 100 γραμμαρίων αντιστοιχεί με μια μισή ώρα περπάτημα. Θες ένα χλάδι, αγάπη μου? Όχι, λατρεία μου. Χρόνια πολλά! Θέλω να είμαι τα πάντα σου.